Χαίρετε. Σήμερα θα μιλήσουμε για το μικρό ροκάνι. Πρώτα όμως πάμε να βγάλουμε τη λάμα του και να το ακονίσουμε. Όπως κάναμε και με το σκαρπέλο, θα χρησιμοποιήσουμε πέτρα, δέρμα και τον οδηγό. Πάμε να το βάλουμε μέσα στον οδηγό. Για να βρω τη γωνία του, θα το μαρκάρω με μαρκαδόρο και θα δω που το τρώει. Το συγκεκριμένο είναι στις 25 μοίρες. Λοιπόν, λαδάκι στη χοντρή μεριά της πέτρας και ξεκινάμε. Είπαμε προσπαθώ να δουλεύω την πέτρα ομοιόμορφα για να τρώγεται και ομοιόμορφα. Κάποια στιγμή εδώ θα αρχίσω να νιώθω ένα γρέζι που λέγεται εθέρας. Τότε γυρνάω την πέτρα στην πιο ψηλή και συνεχίζω μέχρι ο εθέρας να βγει σε όλο το μήκος της λάμας. Τώρα πάμε να καθαρίσουμε τον εθέρα. Και αφού τον καθαρίσουμε, πάμε στο δέρμα. Βάζουμε λίγο σαπούνι. Και πάλι τον εθέρα. Τώρα άμα ξυρίζει είμαστε εντάξει. Μια χαρά. Στη συγκεκριμένη πλάνη η γωνία κοπής πάει προς τα πάνω. Δηλαδή θα βάλουμε τη λάμα έτσι. Αυτό εδώ το κουμπί ρυθμίζουμε το βάθος κοπής από εδώ. Όσο μικρότερο αυτό το κενό, τόσο πιο χοντρό ροκανίδι θα βγάλουμε. Όσο πιο πίσω πάει η λάμα, τόσο πιο λεπτό το ροκανίδι. Τώρα, εγώ ξεκινάω με πολύ ανοιχτό, που σημαίνει πολύ ψηλό ροκανίδι, σχεδόν δεν θα ακουμπάει στο ξύλο. Και πάω να δω, ακουμπάει. Βάζω την πλάνη μου εδώ και πατάω το δάχτυλό μου εδώ. Και πάω να δω. Δεν κόβει. Κλείνω. Δεν κόβει. Οπ. Αρχίζει και κόβει. Βλέπετε εδώ είναι ακόμα πάρα πολύ λεπτό. Κλείνω λίγο ακόμα. Λοιπόν, πάμε να δούμε μερικούς τρόπους εφαρμογής αυτής της πλάνης. Ένας πολύ κλασικός τρόπος χρήσης της είναι να στρογγυλεύουμε τις γωνίες. Δηλαδή, και τώρα τη στρίβω. Και απ' την άλλη. Μπορούμε πολύ εύκολα να καθαρίσουμε τα σημάδια από τις σκοπές, όπως την κορδέλα, τη σέγα κτλ. Και στις διαγώνιες.
Γλιτώνουμε πολύ χρόνο και γυαλόχαρτο. Σε μικρά κομμάτια μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε σαν κανονική πλάνη για να μειώσουμε το πάχος. Πρώτα ξεχοντρίζουμε με την πλάνη κάθετα στα νερά. Εδώ βολεύει να την κρατάμε και λίγο διαγώνια. Κόβει πιο εύκολα. Αφού ξεχοντρίσουμε, δουλεύουμε την πλάνη παράλληλα με τα νερά για να καθαρίσουμε τα σημάδια. Αν θέλουμε να δουλέψουμε στο σόκορο, σετάρουμε στην πλάνη να μην κόβει πολύ βαθιά και πάλι τη δουλεύουμε λίγο διαγώνια. Πολλές φορές, ειδικά όταν κάνουμε επισκευές, μπορούμε να προσθέσουμε άλλα κομμάτια ξύλο στο ήδη υπάρχον. Και φυσικά ποτέ δεν το κάνουμε ΣΥΡΙΖΑ, πάντα αφήνουμε λίγο παραπάνω. Αυτό μπορούμε να το κατεβάσουμε πολύ εύκολα με την πλάνη, αντί να το κόψουμε ή να το γυαλοχαρτάρουμε. Και μόλις φτάσουμε πολύ κοντά, τότε μπορούμε να γυαλοχαρτάρουμε. Αυτή είναι μια μέθοδος που την έχω δει από οργανοποιούς. Βάζουμε την πλάνη ανάποδα στη μέγενη και τη δουλεύουμε έτσι. Τη δουλεύουν κυρίως όταν φτιάχνουν τις ντούγες για μπουζούκια, μαντολίνα κτλ. Αλλά βολεύει για να δουλέψεις και πολύ λεπτά κομμάτια ξύλο να τα λεπτύνεις. Βέβαια θέλει προσοχή γιατί μπορεί να φας και κανένα δάχτυλο. Είναι επικίνδυνο και καμιά φορά αυτά τα μικρά εργαλεία είναι πιο επικίνδυνα από τα μεγάλα που τα προσέχουμε και έχουμε την προσοχή μας εκεί. Λοιπόν, άμα θέλω να λεπτύνω κι άλλο αυτό, τρώω λίγο στις άκρες. Τρώω λίγο από την άλλη άκρη και μετά τρώω τη μέση, γιατί άμα το φάω όλο αυτό μαζί θα είναι πολύ δύσκολο για το μαχαίρι. Εδώ θέλει βέβαια προσοχή τα χέρια μας, έτσι. Εδώ μου συνέβη και το εξής που είναι καλή αφορμή για να εξηγήσουμε τη φορά των νερών. Όπως βλέπετε τώρα εδώ, όπως πήγαινα έτσι, μου έκανε σπασίματα. Αυτό σημαίνει ότι πάω κόντρα στα νερά. Αυτά τα λεπτά κομμάτια είναι πολύ δύσκολο αυτό το πράγμα να το διορθώσω. Μπορώ να το διορθώσω αν λεπτύνω πάρα πολύ το ροκανίδι που βγάζω για να παίρνω πολύ μικρά πάσα. Τώρα, άμα γυρίσω αντίθετα όμως το ξύλο, θεωρητικά θα πηγαίνει με τα νερά και θα μου κάνει καθαρό κόψιμο. Γενικά που μπορούμε πηγαίνουμε με τα νερά. Δεν είναι όμως πάντα δυνατό αυτό, γιατί εδώ ας πούμε μπορεί να έχει ένα ρόζο και ξαφνικά ενώ τα νερά πηγαίνουν έτσι, από εδώ να αλλάξει η κατεύθυνση πάλι. Όπου μπορούμε όμως, μας βοηθάει. Και επίσης εδώ μπορώ να δώσω και σχήματα, να λεπτύνω εδώ, να κάνω μύτη. Γενικά το ροκάνι μας
είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο και μπορεί η φαντασία σας να οργιάσει με τους τρόπους χρήσης του. Θα σας δείξω ένα τελευταίο κόλπο. Πώς μπορούμε να κάνουμε καβίλες, δηλαδή κυλινδρικά κομμάτια ξύλου. Έχω ένα ξύλο, έχω σημαδέψει το κέντρο του και ένα κύκλο στη μία και ένα κύκλο στην άλλη άκρη του. Πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε καβίλια. Λοιπόν, το έχω σφίξει σε ένα σφιχτήρα και το σφιχτήρα τον έχω σφίξει στη μέγενη. Και τώρα θα προσπαθήσω να ενώσω τον οδηγό από τη μία πλευρά με τον οδηγό από την άλλη πλευρά. Πάμε. Και σιγά σιγά με υπομονή θα το φέρετε όσο πιο κοντά στη γραμμή μπορείτε. Το συγκεκριμένο ροκάνι δεν είναι πολύ φθηνό, έχει γύρω στα 30 ευρώ. Αλλά και με ένα πολύ φθηνό ροκάνι, γύρω στα 5 ευρώ, το πιο φθηνό που υπάρχει, αν είναι καλά ακονισμένο, μπορείτε να κάνετε ό,τι σας έδειξα. Και εγώ στα παλαιότερα μου βίντεο ένα πάρα πολύ φθηνό χρησιμοποιούσα. Οι πιο παλιοί συνδρομητές το ξέρετε. Αυτά παιδιά για το μικρό ροκάνι. Προσωπικά είναι το αγαπημένο μου εργαλείο. Αν έχετε και κάποια άλλη εφαρμογή που θεωρείτε ότι είναι σημαντική, γράψτε στα comments από κάτω το βίντεο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε καλά.